Το 1977 η ΆΙΚΟΜ, το Διεθνές Συμβούλιο των Μουσείων, καθιέρωσε τη 18η Μαΐου σαν ημέρα του εορτασμού των μουσείων. Ο φετινός εορτασμός έχει θέμα μουσεία και διαδίκτυα, δηλαδή τι κάνουν οι υπολογιστές και το διαδίκτυο μέσα στα μουσεία. Οι υπολογιστές με την σημερινή μου τους μορφή άρχισαν να μπαίνουν στα μουσεία το 1988 και σήμερα η τεχνολογία όπως εξελίσσεται συμβάλλει τα μέγιστα στη λειτουργία από πλευράς διαχείρισης, από πλευράς καταγραφής, συντήρησης, προβολής και διασύνδεσης των μουσείων. Η τελευταία τεχνολογία που έχει αναγγελθεί φέτος είναι η τεχνολογία LIDAR, με την οποία σκανάρεται μέσω αεροπλάνου μια μεγάλη περιοχή της ζούγκλας, στην Γκουατεμάλα συγκεκριμένα, και η επεξεργασία του σήματος αποκάλυψε οικισμούς πολύ μεγάλης έκτασης που δεν ήταν ως τότε εμφανής. Ξέρετε κύριε Κίκερ, θα μπορούσε κάποιος να ρωτήσει ότι πολύ καλή τεχνολογία βοηθάει τέτοια μηχανής πάνω σε αυτό. Ωστόσο, είναι η ίδια επαφή που θα έχω εγώ, για παράδειγμα, αν δω ένα αρχαιολογικό έκθεμα, ένα μουσιακό έκθεμα, όταν θα είμαι στον ίδιο χώρο και το ίδιο είναι μέσω διαδικτύου. Πολύ ωραία ερώτηση κάνατε. Δεν συγκρίνεται η επαφή με ένα μουσιακό αντικείμενο με την εικόνα που έχουμε μέσα από το διαδίκτυο. Αλλά για φανταστείτε τα σχολεία τα οποία δεν έχουν καθόλου εκθέματα, πώς θα δουν αυτά τα. Πώς θα τα δουν, πώς θα κάνουν πρακτική τα παιδιά. Έτσι. Ή θα τα δουν μέσα από το διαδίκτυο ή θα έρθουν μέσα στο μουσείο. Αλλά και μέσα από το μουσείο όμως διευκολύνεται αφάνταστα από τους υπολογιστές. Για σκεφτείτε, η Εθνική Πινακοθήκη έχει 12.000 περίπου εκθέματα στις αποθήκες, από τα οποία τα 200 είναι στη μόνιμη έκθεση. Με τους υπολογιστές μπορούν οι επισκέπτες του μουσείου να δουν όλα αυτά τα εκθέματα και μάλιστα να τα ψάξουν, να δουν την τεκμηρίωσή τους, να δουν τι έρευνες έχουν γίνει για αυτά κτλ. Οι Έλληνες ως λαός έχουν μουσιακή παιδεία τελικά? Δυστυχώς δεν έχουμε μουσιακή παιδεία, ιδιαίτερα από το σχολείο. Τα τελευταία χρόνια έχουν αρχίσει να μπαίνουν ιστορικοί της τέχνης μέσα στα σχολεία και να διδάσκουν αυτά και έχουμε μια ανάπτυξη. Είχε γίνει μια προσπάθεια με το πρόγραμμα Μελίνα πριν λίγα χρόνια, η οποία ήταν επιτυχημένη, αλλά το πρόγραμμα έχει σταματήσει. Τώρα πλέον τα μουσεία, θα έλεγα, έχουν αναλάβει μεγάλο βάρος αυτής της μουσιακής εκπαίδευσης, εικαστικής αγωγής και νομίζω ότι τα πηγαίνουν πάρα πολύ καλά. Με τη βοήθεια των υπολογιστών, βέβαια.